Καλησπέρα μου παιδιά σε όλους. Ένα εντυπωσιακό έβριμα, μοναδικό στην Ολλανδία. Παρουσίασαν στις 21 Ιουνίου το 2023, σημαδιακή ημέρα και μάλιστα ημέρα Τετάρτη, αρχαιολόγοι στο Tiel, το οποίο βρίσκεται στην Ολλανδία. Ένα υπαίθριο ιερό ηλικίας άνω των 4.000 ετών, σύμφωνα με πληροφορίες από την Καθημερινή, όπου συγκεντρώνονταν εκείνη την εποχή οι κάτοικοι της περιοχής για να κάνουν θυσίες και τελετές. Ο αρχαιολογικός χώρος έχει έκταση ίση με 3 γήπεδα ποδοσφαίρου και περιλαμβάνει έναν τύμβο ο οποίος έπαιζε τον ρόλο ηλιακού ημερολογίου, εξού και το προσωνύμιο Stonehenge της Ολλανδίας. Πραγματικά ένα από τα μεγαλύτερα ευρήματα της σύγχρονης εποχής, και κάτι μου λέει ότι δεν θα είναι το τελευταίο. Αν δεν πέφτω έξω, και θα σας πω σε λιγάκι για ποιο λόγο το πιστεύω. Πολύ σημαντικό πριν συνεχίσω, είναι η πρώτη φορά, επαναλαμβάνω, που ανακαλύπτεται ένας τέτοιος χώρος στην Ολλανδία, και όπως σας είπα και πριν θα ακολουθήσουν κι άλλοι, γιατί δίπλα ακριβώς από το σημείο υπάρχει ένας ποταμός, ο οποίος είναι στην ουσία η συνέχεια του Ρήνου, όπως μπόρεσα να δω και στο screenshot το οποίο θα σας δείξω τώρα. Είναι αυτό εδώ. Βλέπετε ακριβώς δίπλα από μένα που υπάρχει η λέξη Tiel. Είναι μια πάρα πολύ μικρή περιοχή στην Ολλανδία. Ακριβώς δεξιά από κάτω υπάρχει ο ποταμός, ο οποίος ονομάζεται Vaal και είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό, παράξενο αλλά και ύποπτο για ποιο λόγο αυτός ο ποταμός έχει βαπτιστεί και έχει πάρει το όνομα ενός φοινικικού θεού από το πάνθεο των Χαναναίων, που χρονολογείται τουλάχιστον στο 1500 π.Χ. Οπότε αυτήν την πληροφορία θα ήθελα να την κρατήσετε για το μέλλον, γιατί έχω την εντύπωση, και συνήθως δεν πέφτω έξω, ότι θα ακολουθήσουν και άλλες πολλές ανασκαφές και ανακαλύψεις στην περιοχή. Τώρα, να σας πω ότι ο τύμβος έχει διάμετρο 20 μέτρα και περιείχε τα λείψανα περίπου 60 ανδρών, γυναικών και παιδιών. Θα ήθελα πάρα πολύ να δω τι θα προκύψει από την εξέταση DNA. Από τα ανοίγματά του έμπαιναν απευθείας οι αχτίδες του ήλιου κατά τη μεγαλύτερη και τη μικρότερη ημέρα της χρονιάς. Όπως αντιλαμβάνεστε, δεν πρέπει να ήταν καθόλου τυχαίοι οι άνθρωποι που το έχτισαν, και εδώ μια σπάνια φωτογραφία που μπόρεσα να βρω, αν μπορέσω λιγάκι να το κάνω παύση εδώ, φαίνεται ξεκάθαρα πως πρόκειται για μια τεχνοτροπία η οποία είναι Μεσοποταμίας ή τουλάχιστον του ευρύτερου χώρου που ξέρουμε εμείς οι Αιγιάτες. Βλέπετε, αυτό δεν πρέπει να έχει καμία απολύτως σχέση με τους Ολλανδούς. Γι' αυτό και είναι τόσο καταπληκτικό αυτό το έβριμα και τόσο σπάνιο, γιατί αποδεικνύει ότι κατά πάσα πιθανότητα οι πρώτοι κάτοικοι οι οποίοι είχαν πάει σε αυτή την περιοχή δεν πρέπει να ήταν ούτε γερμανικά φύλλα με τα οποία συγγενεύουν οι Ολλανδοί, αλλά ούτε και Σάξονες. Οπότε θα το δούμε και στο τέλος στις παρατηρήσεις, μάλλον πρόκειται για κάποια άλλη εθνοτική ομάδα. Το ζήτημα όμως είναι ποια είναι αυτή. Είναι κάτι που ελπίζουμε να το απαντήσουν οι ιστορικοί και οι αρχαιολόγοι στο μέλλον. Λοιπόν, να σας πω ότι η ανασκαφή ξεκίνησε το 17 στο Tiel, το οποίο απέχει περίπου 50 χιλιόμετρα από την πόλη Ούτρεχτ. Στα ελληνικά είναι Ουτρέχτη. Μελετώντας τις διαφορές στη σύνθεση του εδάφους, οι αρχαιολόγοι εντόπισαν συνολικά 3 ταφικούς τύμβους σε αυτόν τον χώρο, ο οποίος, όπως σας έλεγα πριν από λίγο, απέχει μόλις μερικά χιλιόμετρα από την όχθη του ποταμού Vaal, λέει το δημοσίευμα, αλλά όπως σας έδειξα
πριν από λίγο στον χάρτη, εγώ νομίζω ότι μιλάμε για λίγες εκατοντάδες μέτρα. Το Τίελ είναι πάρα πολύ κοντά στις όχθες του ποταμού Βάαλ και όπως σας είπα και πριν, αυτό το όνομα θα πρέπει οπωσδήποτε να το συγκρατήσουμε για το μέλλον. Πάμε παρακάτω. Τα ανοίγματα γύρω από τον μεγαλύτερο τύμβο λειτουργούσαν σαν ηλιακό ημερολόγιο, με το οποίο καθορίζονταν σημαντικές στιγμές όπως οι γιορτές και η συγκομιδή, ανέφεραν οι αρχαιολόγοι. Προκύπτει λοιπόν για άλλη μια φορά ότι αυτοί οι άνθρωποι έχτισαν αυτό το μνημείο με σχεδιασμό ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που έχτιζαν και οι αρχαίοι Έλληνες, με τον ίδιο τρόπο που έχτιζαν και οι κάτοικοι, θα πω, όχι οι Σκανδιναβοί, που κατοικούσαν τότε στη Σκανδιναβία, οι οποίοι αμφισβητώ ευθρασώς ότι ήταν οι Σκανδιναβοί, το απορρίπτω, όπως επίσης και για τους χτίστες που έχτισαν το Stonehenge, το αμφισβητώ ότι ήταν Άγγλοι. Από και κλείεται. Όλοι αυτοί οι πολιτισμοί ήταν εντελώς βάρβαροι εκείνη την εποχή και δεν πιστεύω ότι ήταν ικανοί να κατασκευάσουν κάτι παρόμοιο. Συνεχίζουμε. Ο λοφίσκος αυτός θυμίζει το Stonehenge. Σας το έλεγα μόλις τώρα. Το περίφημο και μυστηριώδες προϊστορικό μνημείο της Αγγλίας, όπου παρουσιάζεται το ίδιο φαινόμενο, μετέδωσε η δημόσια ραδιοτηλεόραση NOS. Οι άλλοι δύο τύμβοι είναι μικρότεροι σε μέγεθος και στους τρεις γίνονταν ταφές επί σχεδόν 800 χρόνια. Να προσθέσω μάλλον και πάρα πολύ παλαιότερα. Θα υπήρχαν σίγουρα. Τώρα, το τι απέγιναν δεν το ξέρει κανείς. Βλέπετε που λένε ότι μοιάζουν πάρα πολύ με τις Αγγλίας. Από αυτό και μόνο μπορούμε να βγάλουμε ένα ασφαλές και γρήγορο και άμεσο συμπέρασμα, αν και δεν το συνηθίζω, ότι αυτοί οι χτίστες κατά πάσα πιθανότητα συγγενεύουν με τους μεγαλειθικούς χτίστες του μνημείου που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας, του Stonehenge. Υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να πήγαν πρώτα στην Ολλανδία και από εκεί να φύγαν και να πήγαν στην Αγγλία. Περιμένουμε επιβεβαίωση. Μια άλλη εντυπωσιακή ανακάλυψη των αρχαιολόγων ήταν μια γυάλινη χάντρα που βρέθηκε μέσα σε έναν τάφο και διαπιστώθηκε ότι προερχόταν από τη Μεσοποταμία, το σημερινό, κρατηθείτε, Ιράκ. Το σημερινό Ιράκ. Απίστευτη πληροφορία. Αυτή η χάντρα ταξίδεψε 5.000 χιλιόμετρα πριν από 4 χιλιετίες, δήλωσε ο επικεφαλής της ομάδας Christian Vanderlinde. Το γυαλί δεν κατασκευαζόταν εδώ. Η χάντρα ήταν ένα εκπληκτικό αντικείμενο για τους ανθρώπους επειδή ήταν άγνωστο υλικό. Και όσο εγώ μιλάω νομίζω πως έχει περάσει ήδη αυτή η χάντρα από τις οθόνες σας και νομίζω θα ξαναπεράσει κιόλας, οπότε θα μπορέσετε να την δείτε. Αυτό το είπε ο Stein Arnoldsen, ο οποίος είναι από το Πανεπιστήμιο του Groningen. Οι επιστήμονες θεωρούν ότι η χάντρα αποτελεί την απόδειξη, και ερχόμαστε και την βλέπουμε τώρα στις οθόνες μας, ερχόμαστε λοιπόν να στηρίξουμε αυτό που υποστηρίζω εδώ και τόση ώρα, ότι υπάρχει πολύ μεγάλο ενδεχόμενο αυτοί οι άνθρωποι με τα πόδια, με τα βουβάλια τους, όπως λέει και μία έρευνα της Deutsche Welle, με τα βουβάλια τους να το πήραν γεωγραφικά ανηφορικά και να φτάσαν μέχρι εκεί, μέχρι την Ολλανδία, και από εκεί να προχώρησαν ακόμα πιο πέρα λόγω κλιματολογικών αλλαγών, λόγω πολεμικών συγκρούσεων. Αυτό είναι κάτι το οποίο αυτή τη στιγμή δεν το ξέρουμε, όμως παρόλα αυτά οι επιστήμονες θεωρούν ότι η χάντρα αποτελεί απόδειξη ότι οι κάτοικοι, επαναλαμβάνω, των δύο περιοχών, δηλαδή Ιράκ και Ολλανδίας, είχαν επαφές μεταξύ τους ήδη από εκείνη την εποχή. Τι σας έλεγα πριν από λίγο? Ποταμός Βάαλ, ακριβώς πιο πάνω από το Ιράκ ζούσαν
οι Χαναναίοι. Λοιπόν, και αυτό εδώ που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας είναι μια χάλκινη μύτη, αιχμή ενός βέλους, η οποία βρέθηκε επίσης στο σημείο. Καταπληκτικό. Και κάτι ακόμα που βρέθηκε στο σημείο, αν μπορώ να το δείξω, είναι αυτό εδώ και είναι πραγματικά απίστευτο, πάλι από χαλκό. Είναι είναι ένα τσεκούρι σε μινιατούρα. Πραγματικά απίστευτο έβριμα, είναι πάρα πολύ μικρό. Τώρα, από όσο μπορώ να διακρίνω, βλέποντας την παλάμη του ανθρώπου που το βαστάει, νομίζω δεν πρέπει να είναι πάνω από 2-3 εκατοστά. Εσείς τι πιστεύετε? Δεν μπορώ τώρα να καταλάβω, αλλά νομίζω πως κάπου εκεί πρέπει να είναι, 2 με 3 εκατοστά. Και εδώ είναι η άλλη φωτογραφία που σας έλεγα πιο πριν, είναι το βέλος. Στο τέλος του βίντεο θα κάνω κάποιες παρατηρήσεις πάνω σε όλα όσα σας έχω δείξει στις φωτογραφίες και φυσικά και πάνω στα ευρήματα. Λοιπόν, οι αρχαιολόγοι ξέρουμε δηλαδή ότι χρειάστηκαν 6 χρόνια για να ερευνήσουν περισσότερα από, κρατηθείτε, 1 εκατομμύριο ανασκαφικά αντικείμενα, 1 εκατομμύριο ανασκαφικά αντικείμενα, τα οποία χρονολογούνται από την εποχή του λίθου, του χαλκού, του σιδήρου, τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία αλλά και τον Μεσαίωνα. Μετά δε την ολοκλήρωση της ανασκαφής, ο χώρος καλύφθηκε ξανά για να επιτραπούν οι κατασκευαστικές εργασίες. Ορισμένα από τα ευρήματα θα παρουσιαστούν σε τοπικό μουσείο, στο Τίελ και στο Εθνικό Μουσείο Αρχαιοτήτων της Ολλανδίας. Επειδή ήδη είμαι σε ένα βρασμό, τι σημαίνει ακριβώς η λέξη ορισμένα από τα ευρήματα? Οι αρχαιολόγοι κάνουν λόγο για 1 εκατομμύριο ανασκαφικά ευρήματα. Καλά ακούσατε, 1 εκατομμύριο. Εγώ θα ήθελα, αν μπορούσαν, να μου τα δείξουν και τα 1 εκατομμύριο ανασκαφικά αντικείμενα. Και όχι μόνο μερικές εικονίτσες, οι οποίες πιστέψτε με είναι πάρα πολύ λίγες. Έψαξα να βρω και έχω βρει μόνο 5-6 αξιόλογες φωτογραφίες. Αυτές είναι όλο και όλο. Μιλάμε ότι υπάρχουν κύονες, μιλάμε ότι υπάρχουν ευρήματα. Όλα αυτά δεν γίνεται ούτε να τα συγκαλύψουν, ούτε να τα εξαφανίσουν. Γιατί βλέπετε τι γράφουνε? Ο χώρος καλύφθηκε ξανά για να επιτραπούν οι κατασκευαστικές εργασίες. Είναι δυνατόν να καλυφθεί ο χώρος, ο αρχαιολογικός? Καταλαβαίνετε όλοι ότι δεν θέλουν να βγουν όλα τα ευρήματα στη φόρα, γιατί προκύπτει τεράστια σύνδεση και μεγαλυθικών χτιστών και με τη Μεσοποταμία και ποιος ξέρει και με πόσα άλλα σημεία και μέρη του πλανήτη που δεν θέλουν με τίποτα οι Ολλανδοί να βγει προς τα έξω. Όταν υπάρχουν 1 εκατομμύριο ευρήματα, όταν από το 17 τρέχουν αυτές οι ανασκαφές, δεν γίνεται εγώ που διαβάζω κάθε μέρα αρχαιολογικά νέα να μην υπάρχουν αυτά τα ευρήματα διαθέσιμα. Είναι αδιανόητο. Λοιπόν, και τώρα πάμε στις παρατηρήσεις. Μία την έκανα μόλις τώρα. Έχει τεράστια ιστορική και αρχαιολογική σημασία να γίνει εξέταση DNA στους σκελετούς που έχουν βρει και να μας πούνε οι επιστήμονες αν οι νεκροί είχαν κάποια σχέση με τη Μεσοποταμία που υποψιάζομαι ή με τον ευρύτερο Αιγαιακό χώρο, γιατί τα φύλλα των Σαξώνων που είναι πρόγονοι των Ολλανδών δεν είχαν κάνει την εμφάνισή τους σε εκείνον τον χώρο. Και είναι γνωστό πως ούτε και το Stonehenge της Αγγλίας το έχτισαν Άγγλοι, αλλά πολύ πιθανόν μεγαλυθικοί χτίστες είτε από Μεσοποταμία Παύλα Λεβάντε, είτε από το Αιγαίο, είτε από την Ιρλανδία ή από την Σαρδινία. Αυτές είναι οι 4 περιοχές που φιγουράρουν ως οι πιο σίγουρες να έχουν χτίσει και να συνδέονται και με το Stonehenge αλλά και με αυτό το απίστευτο έβριμα που βλέπουμε σήμερα να αποκαλύπτεται στην Ολλανδία και δυστυχώς να αποκαλύπτεται και ταυτόχρονα να
πώς το λέμε εμείς στην κοινή, να χαντακώνεται. Έτσι. Δυστυχώς, με ξέρετε, είμαι πάρα πολύ ευαίσθητος με τα θέματα αυτά και αντιδράω γιατί δεν μπορώ να βλέπω να εξαφανίζουν αρχαιολογικά ευρήματα και ανασκαφές. Γιατί είμαι σίγουρος, αν όχι εξαφανίζουν, αποκρύπτουν. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Πάμε παρακάτω. Η χάντρα που μόλις τώρα είχαμε δει στην οθόνη μας αποδεικνύει αυτό που έλεγα πριν από λίγο, ότι πολύ πιθανόν οι χτίστες να ήρθαν απευθείας από τη Μεσοποταμία και να εγκαταστάθηκαν στη σημερινή Ολλανδία, παίρνοντας μαζί τους τα αντικείμενά τους λόγω κλιματολογικών αλλαγών ή και λόγω πολεμικών συγκρούσεων. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Επειδή βλέπουμε ότι σήμερα κατοικούν σε εκείνες τις περιοχές οι μελαχρινοί Ιρακινοί, έτσι, έχουμε όλοι μια εσφαλμένη εντύπωση ότι έτσι πρέπει να ήταν και να έμοιαζαν οι κάτοικοι πριν από 4 και 5.000 χρόνια. Εγώ αυτό το αμφισβητώ επίσης. Μπορεί κάποιοι να υποστηρίζουν ότι είναι συνέχεια, εγώ το αμφισβητώ. Για λόγους δικούς μου, για λόγους έρευνας που έχω κάνει και πιστεύω ότι ένα μέρος ή ένα μεγάλο μέρος, αν θέλετε, της Μεσοποταμίας και ιδιαίτερα των Σουμέριων, δεν υπάρχει περίπτωση να μην συνδέονται όχι μόνο με το Αιγαίο, μιλάμε για κοινή εθνική καταγωγή, αλλά και με την δική μας Κρήτη. Αυτό θα ήθελα πάρα πολύ να το συγκρατήσετε για μελλοντικές έρευνες που θα κάνουμε. Λοιπόν, όπως σας έλεγα πιο πριν, βρέθηκε επίσης μια μύτη από ένα χάλκινο βέλος και μια χάλκινη μινιατούρα από τσεκούρι και τον χαλκό εκείνη την εποχή τον δούλευαν συγκεκριμένοι λαοί από όσο γνωρίζουμε και επίσης μάλλον συγκεκριμένοι λαοί έφτιαξαν και αυτά τα δύο αντικείμενα που σας έδειξα πριν από λίγο στις οθόνες σας. Εκτός κι αν αυτοί οι άνθρωποι είχαν διδαχτεί την τέχνη και την είχαν μάθει. Ξέρουμε όλοι ποια ήταν στον αιγαιακό χώρο η μητέρα του χαλκού. Για άλλη μια φορά είναι η Κρήτη. Όπως επίσης ξέρουμε ποιοι ήταν οι τεχνίτες οι οποίοι κατασκεύαζαν τις καλύτερες μινιατούρες παύλα σφραγιδόλιθους στον κόσμο. Πάλι οι Μινωίτες παύλα Κρήτες. Εντάξει. Αν κάνω λάθος κάπου, θα ήθελα πάρα πολύ όσοι με βλέπουν και αρχαιολόγοι και ιστορικοί να με διορθώσετε. Τώρα, και φτάνουμε στην τελευταία ερώτηση. Τι απέγιναν τα λοιπά 1.000.000 ανασκαφικά αντικείμενα και για ποιο λόγο δεν υπάρχουν φωτογραφίες τους στο διαδίκτυο και μας δείχνουν αυτές τις φωτογραφίες? Γιατί εγώ με αυτά τα παίρνω στο κρανίο. Μας δείχνουν λοιπόν αυτές τις φωτογραφίες. Έτσι. Λοιπόν, με τα κουφάρια εκεί από τα... Τι είναι... Το κεφάλι από το ελάφι, τι έχουν σκοτώσει ξέρω εγώ. Λοιπόν, θέλοντας να δείξουν ότι αυτό είναι. Κάπως έτσι θα ήταν ο τύμβος. Αυτή η φωτογραφία, να ξέρετε, παρόλο που την έβαλα, για μένα προσωπικά είναι αποπροσανατολιστική. Αποκλείεται να ήταν κάτι τόσο απλό όπως το δείχνουν εδώ στη φωτογραφία και ευτελές. Αποκλείεται. Ήταν εφόσον είχε να κάνει με τον ήλιο, με τις ησημερίες και εφόσον έπαιζε και ρόλο ηλιακού ρολογιού παύλα ημερολογίου, είχε καλούς και δεινούς κατασκευαστές. Αυτή είναι η ταπεινή μου η γνώμη. Αν εσείς έχετε μια άλλη εντύπωση ή μια άλλη γνώμη για αυτό το θέμα, θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσω ποια είναι η γνώμη και φυσικά η άποψή σας. Λοιπόν, αυτά από μένα. Αν θα έχω κάτι νεότερο από το έβριμα, φυσικά θα σας ενημερώσω. Αύριο το βράδυ έχουμε ένα πάρα πολύ δυνατό βίντεο με θέμα τον χριστιανισμό και σας περιμένω όλους. Να είστε όλοι καλά, να έχετε ένα όμορφο βράδυ, τα φιλιά μου από τη Θεσσαλονίκη. Καλή συνέχεια.